6 Ιανουαρίου, σήμερα είναι των Φώτων, αγιάζουμε τα ύδατα, είναι ο μεγάλος αγιασμός που πηγαίνουμε στο σπίτι μας, οι πιστοί υπεύθυνοι στα κρύα νερά της θάλασσας, κάθε δήμος προσπαθεί σε πισινούλες, διάφορα κτλ. Να κάνει ό,τι μπορεί. Στο δικό μας δήμο είναι ο ναός της Μεταμόρφωσης του Σωτήρου στο Κεφαλάρι, όπου ο δήμαρχος Δίκης Στομάκου έχει φτιάξει πάρα πολύ ωραία το χώρο πίσω εκεί στο παρκάκι και το φυσικό χώρο, εν πάση περιπτώσει, το νερό, γεφυράκι κτλ. Πραγματικά είναι πολύ ωραία. Να πάτε, αν δεν μπορείτε να πάτε κάπου μακριά, στη θάλασσα, σε κάποιο εξοχικό μέρος, εύχομαι ο καιρός να είναι καλός, όπως και να έχει. Είναι μια ξεχωριστή ημέρα, εύχομαι να μας φωτίζει όλους, πραγματικά ο Θεός, ο Χριστός, το Άγιο Πνεύμα, και να μπορούμε να είμαστε όλοι υγιείς, σωματικά, ψυχικά και πνευματικά. Μην ξεχνάμε την πνευματικότητά μας. Αυτό θέλω να γίνει απόλυτα αντιληπτό, ότι είναι ο παγκόσμιος ορισμός της υγείας. Σήμερα λοιπόν εμείς θα διαβάσουμε την 11η ιστορία μας για την 11η ημέρα των Χριστουγέννων. Είπαμε ότι οι 12 μέρες των Χριστουγέννων που γιορτάζουμε είναι ανήμερα τα Χριστούγεννα έως και τα φώτα. Εμείς κάναμε ένα μικρό διάλειμμα για να γιορτάσουμε την καλή χρονιά, διαβάζοντας ένα πολύ ωραίο κείμενο που έχει γράψει ο συγγραφέας για την ίδια τη ζωή και τις ευχές μας για το νέο έτος, για αντοχή και προσαρμοστικότητα και ψυχική ανθεκτικότητα. Και προχωρώ στην 11η ιστορία από το βιβλίο μας, το χριστιανικό «Η μεγάλη βοήθεια», που αντιπροσωπεύει, είπαμε, το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου κοινωνική μέρημνα, που για 9 ολόκληρα χρόνια προσέφερε τόσα πολλά σε ανθρώπους, από σωματική βοήθεια, από φαγητό, από συσίτιο, από ψυχική βοήθεια, ομάδες ψυχολογίας, προσωπικά, δημοτικά, ιατρία, άλλου είδους γιατρού, εκπαίδευση, κοινωνικά φροντιστήρια, καλοκαιρινό παιδότοπο, πολιτισμό, πραγματικά πάρα πολλά πράγματα, και κυρίως στη σχολή γονέων, που και εγώ είχα την τιμή να αναλάβω από το 2022 μέχρι και το 2024 στο νομικό πρόσωπο της κοινωνικής μέρημνας. Φυσικά να πω ότι εγώ γενικά έχω σχολή γονέων και το κάνω αυτό ιδιωτικά, και όχι μόνο, αλλά και εκπαιδευτικών και κηδεμόνων. Θα με βρείτε στο Facebook, λοιπόν, έχουμε μια άλλη ομάδα δημιουργήσει, τα στοιχεία θα τα βρείτε στα βίντεο, και επίσης μπορείτε ιδιωτικά να έρθετε να κάνουμε μαθήματα για την σωστότερη και αναπτυξιακή πορεία ενός παιδιού, κυρίως ψυχολογικά, αλλά και, όπως είναι πολύ βασικό, αρχικά σωματικά. Να μην μακρηγορώ. Διαβάζω λοιπόν την 11η ιστορία, που ο τίτλος είναι «Δώρο η μηχανή μου». Ζυγώνουν μεγάλες γιορτές και εγώ με το πρόβλημά μου. Άλλο το πρόβλημά μου. Τι δώρο θα μου έκαναν οι γονείς την πρωτοχρονιά? Φέτος πρόβλημά μου, τι δώρο θα κάνω εγώ στον πατέρα και τη μητέρα μου με την ανατολή του καινούριου χρόνου. Θέλω να τους κάνω δώρο που να τους ευχαριστήσει και πολύ. Το σκέφτομαι εντατικά ολόκληρο μήνα το θέμα αυτό. Τι θα ευχαριστήσει τον πατέρα μου και τι τη μάνα μου? Έχω, που λέτε, μια μηχανή θαύμα. Μου τη δώρισαν εδώ και 3 χρόνια οι γεννήτορες. Βέβαια, εγώ τη διάλεξα. Εγώ τους την εζήτησα, αλλά ο πατέρας μου την επλήρωσε. Το θυμάμαι που το δώρο του το 1980 επίκρανε όχι λίγο
τους δικούς μου, όλους, ήταν το έξοδο, όπως το καταλαβαίνετε, βαρύ για δώρο. Ήταν και η ξεσυνερησιά των μικρότερων αδελφών μου. Για το Γιάννη είχε πει η μικρότερη αδελφή μου, δεν το λογαριάζεται το χρήμα. Όταν εγώ σας ζήτησα κασετόφωνο, τότε παρουσιάστηκαν τα δύσκολα οικονομικά. Έτσι είναι, τα αγόρια σας πάντα έχουν τα πρωτεία. Από κοντά ο αδελφός μου του Λυκείου έφτανε να βάλει τα κλάματα. Για μένα είπε, πότε και τι ξοδέψατε. Ή τάχα, πως Γιάννης είναι φοιτητής. Αλλά και εγώ θα γίνω φοιτητής. Οι βαθμοί δικοί μου δεν είναι καθόλου μικρότεροι από εκείνους που έπαιρνε αυτός στο Λύκειο. Γκρίνια από τα αδέρφια μου. Μα μένα μου στοίχησε τότε που η μάνα μας δεν άνοιξε το στόμα της να πει ένα τόσο δα λογάκι. Είχε πικραθεί η μάνα μου και την πίκρα της τη διάβασα στα μάτια της. Το ξέρει αυτή πως είμαι παράτολμος, το ξέρει πως το αίμα μου βράζει και χυμάω στα όλα. Μια φορά τη μηχανή την επήρα. Την εχάιδεψα όπως χάιδεψα παλιότερα τον παιχνιδιάρη σκύλο μας. Ήταν ο καλός μου φίλος και σύντροφος, ήταν η δύναμή μου, η μοτοσικλέτα μου, άριστη μάρκα. Και άρχισα μαζί της τις όμορφες εξορμήσεις και εξερευνήσεις μου. Ήταν πρόθυμη η μηχανή μου και που δεν με πήγε. Την πρώτη μας επίσκεψη την κάναμε στο μοναστήρι της Κεσαριανής. Εχάρηκα, θυμάμαι, από τις υπόρειες του ημιτού μαζί με τον ήμερο χειμωνιάτικο ήλιο τη θέα της Αθήνας που απλωνόταν μπροστά μου με το λεκαβιτό της μικρούλη και πιο μικρή την ξακουσμένη της Ακρόπολη. Αυτή ήταν η αρχή και το χειμώνα είπα. Αλλά ήρθε και η άνοιξη. Ήρθε και το καλοκαίρι. Ήρθε το φθινόπωρο. Μα και τι δεν μου χάρισε. Τι δεν μου χάριζε η ταχυφτέρουγη μηχανή μου. Της έδωκα το όνομα Αστραπή. Ένα διάστημα αδυναμία μου έγινε η Κηφισιά. Κάτω, νέα, άνω, η Κηφισιά, η δικιά μας Κηφισιά. Εκείνο το πράσινο, τα μεγαλόκορμα δέντρα της, πιο πολύ τα πλατάνια, οι λεύκες, τα κέδρα και τα πεύκα της με μάγευαν. Όμως έβλεπα κι άλλους να έχουν μηχανές κι άλλους να τρέχουν με τις μηχανές τους και να παίζουν βέβαια με τις μηχανές. Να τις κάνουν κάποτε αποδίτροχες, μονότροχες και υπτάμενες. Μ' άρεσαν τούτα τα παιχνίδια, άρχισα να τα δοκιμάζω. Και ένα βραδάκι, ανάμεσα χαλάνδρη και γαργιτό, ήταν πόβλεπα τον ήλιο να βασιλεύει φορώντας την καλύτερη του φωτοχρυσοπόρφυρη στολή. Όρμησα μεθυσμένος να σταματήσω τον ήλιο. Όταν άνοιξα τα μάτια, κούφια η ώρα, βρέθηκα στο κάτω, κέντρον αποκαταστάσεως τραυματιών. Το έμαθαν στα γρήγορα οι δικοί μου. Μου παραστάθηκαν όσο δεν λέγεται. Ευτυχώς και δεν είχα πάθει μεγάλη ζημιά. Σε λίγες ημέρες βρισκόμουν στο σπίτι μας γερός, μόνο που για λίγο κούτσενα. Τότε λοιπόν η μάνα μου τον είπε το λόγο της. Γιάννη, αν θες να με ευχαριστήσεις, κλείδωσε τη μηχανή παιδάκι μου και μην ξανανεύσει πάνω της. Είδα πως και ο πατέρας μου με το βλέμμα και την έκφραση του προσώπου του υπόγραψε της μάνας μου τούτο το σκληρό το λόγο. Εγώ θύμωσα. Ακούτε, τους είπα. Μια φορά έγινε αυτό. Και έγινε. Γιατί συμφωνάω, δεν πρόσεξα. Όμως δεν θα ματαγίνει, θα προσέχω. Αλλημονώ μου όμως. Αν μετά το πρώτο εμπόδιο παραδώσω τα όπλα, τότε τι άντρας θα είμαι, τι άντρας θα είμαι. Δεν έδωκαν απόκριση στα κοφτά του τα λόγια του. Και εγώ σε λίγες ημέρες, προσεκτικός βέβαια, συνέχισα τις περιηγήσεις μου με τη φτερωτή μηχανή μου, τη δύναμή μου. Όμως, εδώ και 2 μήνες, ήταν 2 αδελφάκια πιασμένα χέρι-χέρι. Με έβλεπαν πότρεχα και αντί να φυλαχτούνε, το να χώρισε απότομα από το άλλο και όρμησε κατά τη μηχανή μου. Δεν ξέρω τι χειρισμούς έκαμα, ξέρω εγώ. Ξέρω μόνο πως το παιδάκι γλίτωσε από του χάρη τα δόντια. Ξέρω πως το ίδιο κάμποση ώρα είχε μείνει αποσβολωμένο και τη μιλιά του είχε χάσει. Ενώ το αδερφάκι του έσκουζε σαν να το σφαζαν. Έκαμα το σταυρό μου που δεν έγινα
φωνιάς, ανέβηκα στη μοτοσικλέτα και με χέρια απότρεμαν εγύρισα άθαυτος, νεκρός, στο σπίτι μας. Η μάνα μου που με είχε σπουδάσει και με ξέρει καλά αμέσως με ρώτησε, εννοεί μεταφορικά μιλάει, μη χτύπησες πάλι παιδάκι μου? Εκείνο το παιδάκι μου μαχαίρι έγινε και με μαχαίρωσε. Αν το σκότωνα μιας άλλης, σαν της δικής μου μάνας το παιδάκι της, οι λογισμοί μου με παιδέψανε αρκετά. Η μηχανή μου και οι γονείς μου, η ζωή μου δηλαδή, με κάποιον άλλον και κάποιον άλλον η ζωή. Λοιπόν, τη μηχανή μου την έχω πολύ περιποιηθεί και την έχω κλειδώσει. Την πρωτοχρονιά, μετά την εκκλησία, θα την πάρω με το κλειδί της μαζί να τη δωρήσω στους φιλόστοργους γονιούς μου. Θα τους πω. Θα μου τη δώσετε ξανά μόλις γυρίσω από το στρατό. Αν μου χρειάζεται εννοείται τότε. Τούτο το δώρο θα κάνω φέτος στον πατέρα μου και τη μάνα μου και θα τους υπερευχαριστήσω. Τέλειωσε. Αυτό θα κάνω, είπε. Αυτή ήταν η 10η ιστορία. Εδώ λοιπόν να πω ότι ο οργανισμός Μάνα εδώ στην Ελλάδα έχει φτιάξει το Σύλλογο Πενθούντων Γονέων. Δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλοί γονείς, κυρίως μανάδες έρχονται στην ομάδα που έχουμε κάνει πανελλαδικά, όπου εγώ εκπαιδεύω άλλους ψυχολόγους για να μπορέσουμε να ανταποκρινόμαστε πανελλαδικά. Και θέλω να σας πω ότι δυστυχώς είναι πάρα πολλά τα παιδιά τα οποία έχουν φύγει από ατυχήματα μηχανής. Βεβαίως υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι θανάτων. Ο θάνατος δεν έχει λογική. Το απέφχομαι σε όλους τους γονείς. Αλλά σίγουρα να προσπαθούμε να μην προκαλούμε την τύχη μας. Οι μηχανές λοιπόν, και όποιος μένει κοντά στην Κηφισιά ξέρει το κάτω πολύ καλά, ή όποιος είναι γιατρός, ή όποιος έχει συγγενείς γιατρούς, όπως εγώ μου έλεγε πάντοτε ο θείος μου, μακριά από τις μηχανές, μακριά από τα νοσοκομεία. Δυστυχώς τα ατυχήματα αυτά, που πολλές φορές μπορεί να είναι και από κακοτεχνίες δρόμων, έτσι. Ο σύλλογος μας, να ξέρετε, δραστηριοποιείται και ενάντια σε αδικίες τέτοιες. Μπορεί να είναι από λάθη γιατρών, μπορεί να είναι από άλλους ανεξήγητες αιτίες. Εν πάση περιπτώσει, με αφορμή αυτή την ιστορία, για να ακούτε αυτό το βίντεο και γνωρίζετε δυστυχώς κάποιον γονιό ο οποίος έχει χάσει το παιδί του, μπορεί να απευθυνθεί στο Σύλλογο Πενθούντων Γονέων, στο Σύλλογο Μάνα. Το email μου πάλι μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε αυτό. Να γραφτεί στο σύλλογο αυτό βέβαια, ο οποίος αφορά μόνο πενθούντες γονείς, κανένας άλλος δεν μπορεί να γραφτεί, ούτε σαν μέλος, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Και αν ακούτε αυτήν την ιστορία, γονείς και παιδιά, ακόμα και αν οι ίδιοι είχατε μηχανές, θα σας συμβούλευα να αποφύγετε αυτούς τους κινδύνους, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στη ζωή, που είναι και η επόμενη, η 10η τελευταία η χριστουγεννιάτικη ιστορία μας. Με πολύ αγάπη. Χρόνια πολλά.